Λίγες μόνο ώρες μετά τη δήλωση του Ουκρανού Προέδρου για τη μεγάλη αντεπίθεση που ετοιμάζει, ήρθε η ρωσική απάντηση. Τα ρωσικά στρατεύματα εξαπέλυσαν αεροπορική επιδρομή στην καρδιά κατοικημένης περιοχής στο Ντνίπρο. Ένα κορίτσι σκοτώθηκε από τους ρωσικούς βομβαρδισμούς. Είχε μόλις κλείσει τα 2 έτη. Τα σωστικά συνεργεία ενέσυραν το άψυχο κορμί του κοριτσιού από τα συντρίμια. Οι τραυματίες ανέρχονται στους 22, ανάμεσά τους και 5 παιδιά, ενώ 3 αγόρια νοσηλεύονται σε κρίσιμη κατάσταση. Δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι κάτω από τα χαλάσματα. Για μία ακόμη φορά, η Ρωσία αποδεικνύει ότι είναι ένα τρομοκρατικό κράτος. Υλικές ζημιές ανυπολόγιστες. Σύμφωνα με Ουκρανούς αξιωματούχους, το κτύπημα κατέστρεψε διόρροφα 10 ιδιωτικές κατοικίες, ένα κατάστημα και έναν αγωγό φυσικού αερίου. Αριθμοί που προκαλούν πόνο. Σύμφωνα με το γραφείο του Γενικού Εισαγγελέα της Ουκρανίας, από την αρχή του πολέμου 485 παιδιά έχουν χάσει τη ζωή τους και άλλα 1500 έχουν τραυματιστεί. 20 μέρες στη Μαριούπολη. Αυτός είναι ο τίτλος του ντοκιμαντέρ του Ουκρανού σκηνοθέτη Μιστσλάβ Σερνόβ, που έκανε πρεμιέρα στη χώρα και καταγράφει τη φρίκη που βίωσε η πόλη. This is the first time I saw the Russian sign of war. Σκηνές που θα μείνουν χαραγμένες στην ψυχή των ανθρώπων της Μαριούπολης. Ένα ανατρεχιαστικό ντοκιμαντέρ που βασίστηκε σε υλικό 30 ωρών από την πόλη που δεινοπάθησε στα ρωσικά χέρια. Τίχα, τίχα! Без паники!